Είμαι ο Τάκης ο 300, εκπροσωπώ την ομάδα της Geotag Aeroview, η οποία είναι μια επιχείρηση, μια καινούργια startup ελληνική αμιγώς, η οποία ξεκινάει ένα project το οποίο θεωρούμε ότι είναι παγκοσμίως πρωτότυπο και θα βοηθήσει και την προβολή της Ελλάδας και άλλων χωρών σε παγκόσμιο επίπεδο. Ξεκίνησε με την ιδέα του κύριου Χατζηνίκου, η οποία ήταν πώς θα μπορέσουμε να καταγράψουμε όλες τις ελληνικές ακτογραμμές, την πανέμορφη ελληνική Πολυνησία και την υπηρετική Ελλάδα σε μία εφαρμογή η οποία συνδυάζει φωτογραφία, βίντεο και χάρτη. Αφού αυτό εδώ το πράγμα εν τέλει το ολοκληρώσαμε, συνειδητοποιήσαμε ότι έπρεπε να βάλουμε και κάποια επιπρόσθετη πληροφορία για τα ξενοδοχεία, τα εστιατόρια, όλες τις τουριστικές επιχειρήσεις της χώρας, για να μπορέσουμε να το διαθέσουμε με κάποιο μαγικό τρόπο δωρεάν. Τον βρήκαμε τελικά τον τρόπο. Βρισκόμαστε πλέον εδώ στη Μόσχα ως φιλοξενούμενοι ΙΤΕΟΚ για να προωθήσουμε την χώρα για πρώτη φορά, καθότι η Ελλάδα είναι και η πρώτη χώρα που δείχνει πλέον μέσω του ίντερνετ το σύνολο των ακτογραμμών της στον κόσμο με ένα διαφανή τρόπο. Και σε αυτή τη φάση έχουμε ολοκληρώσει τις ελληνικές ακτογραμμές, το σύνολό τους μέτρο προς μέτρο, 16.040 χιλιόμετρα. Από το Σεπτέμβριο και μετά θα είναι διαθέσιμη η Ιταλία, η Γαλλία, η Ισπανία, η Κροατία, η Τουρκία, η Κύπρος και η Μάλτα. Και ελπίζουμε το 2015 να έχουμε ολοκληρώσει την υπηρετική και νησιωτική Καραϊβική. Όπως καταλαβαίνετε, προσπαθούμε να προωθήσουμε το σύνολο των τουριστικών προορισμών του πλανήτη με έναν καινούριο τρόπο. Όπως λέμε, μια πλατφόρμα νέας γενιάς, η οποία συνδυάζει το βίντεο, τη φωτογραφία, τους χάρτες και μια συνολική πληροφορία τουριστικού ενδιαφέροντος, για να μπορεί ο χρήστης να μην αναζητά αποσπασματικά από εδώ και από εκεί τις πληροφορίες, αλλά σε ένα μέρος να μπορέσει να απολαύσει οποιοδήποτε προορισμό, να εμπνευστεί και να ταξιδέψει είτε με το μυαλό, είτε να δει πού θα οργανώσει και θα σχεδιάσει τις διακοπές του. Σε αυτή τη φάση θεωρούμε ότι τα πράγματα πάρα πολύ καλά. Έχουμε μια πολύ καλή υποστήριξη και από τους επαγγελματίες του τουρισμού και από τους οργανισμούς της χώρας, και θεωρούμε ότι με την υποστήριξη και του κόσμου αυτό το πράγμα θα μπορέσει να αποκτήσει σάρκα και οστά στο ίντερνετ σαν έτσι μια υπηρεσία ανοιχτή για όλους, καθότι θα είναι δωρεάν, χωρίς καμία απολύτως χρέωση και για τους επαγγελματίες, αλλά και για τους ταξιδιώτες. Μπορούμε να το δούμε και στην πράξη. Δείχνοντάς το και στην πράξη, το TripInView ως μια ειδική έκδοση σε αυτή τη φάση και στις επόμενες μέρες στην κανονική της έκδοση, έχει τη δυνατότητα κανείς είτε να πληκτρολογήσει τον προορισμό είτε να πάει στο χάρτη. Λοιπόν, όπως θα δείτε, μέτρο προς μέτρο της ακτογραμμής είναι διαθέσιμο για να μπορεί να το δει κανείς και από το χάρτη. Και από τις φωτογραφίες. Να δώσουμε ένα παράδειγμα από την όμορφη Μαγνησία. Επίσης υπάρχει ένας καινούριος τρόπος πλοήγησης, όπως πιστεύουμε ότι θα μπορούσε να βοηθήσει πολύ περισσότερο τους χρήστες, χωρίς ιδιαίτερο λεκτικό περιεχόμενο, έτσι ώστε να μπορεί να μεταφραστεί εύκολα οπτικά για τους επισκέπτες της ιστοσελίδας από οποιαδήποτε χώρα. Το ελικοπτεράκι μπορούμε να το πάμε εκεί που θέλουμε και να μας δείξει αντίστοιχα τη φωτογραφία, ή από τη φωτογραφία την οποία βλέπουμε να ξεκινήσει κάποιο βίντεο από το σημείο στο οποίο επιλέξαμε να μας το δείξει. Λοιπόν, όπως επίσης κι αν κάποιο μέρος μας αρέσει πάρα πολύ, να πάω εδώ πέρα στην πόλη του Βόλου για παράδειγμα, οι φωτογραφίες είναι και ευρυγόνιες, αλλά και μπορεί κανείς να ζουμάρει και να δει με μεγαλύτερη λεπτομέρεια την
περιοχή την οποία εξερευνεί. Προς το παρόν, επειδή έχει 3 μέρες που το site βρίσκεται στον αέρα, έχουμε διαθέσιμες κάποιες περιοχές και μέσα στις επόμενες μέρες θα έχουμε το σύνολο της Ελλάδας. Θα χαρούμε πάρα πολύ να σας δείξουμε την Ελλάδα με έναν τρόπο που δεν τον έχετε ξαναδεί. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ.